Γεια σας, καταρχάς. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθα στο σημερινό σεμινάριο. Ήρθα από την Κατερίνη. Έκανα 5,5 ώρες ταξίδι, έχω φύγει από τις 8,5 ώρα το πρωί. Έψαχνα εδώ και αρκετό καιρό για ένα σεμινάριο αιμοληψίας, γιατί δεν είχα προγενέστερη προϋπηρεσία. Χάρηκα πάρα πολύ μετά από ένα 3ωρο και σεμινάριο. Έχω καλυφθεί τόσο στο θεωρητικό επίπεδο, αλλά ήσουν κυρίως... εξαιρετική καταρχάς, να τα λέμε αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικό χέρι. Στην Κατερίνη, να την έχετε υπόψη, όλα τα μικροβιολογικά. Καταρχάς, μας έκαναν να αποκτήσουμε αυτοπεποίθηση. Νομίζω ότι πήρα ακριβώς αυτό που ήθελα και άξιζε και όλη αυτή η ταλαιπωρία, γιατί φυσικά θα γυρίσω σήμερα. Φεύγω με τον 9 το βράδυ και θα φτάσω γύρω στις 2 και κάτι στην Κατερίνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ Άξιζε και με το παραπάνω. Ευχαριστώ. Πραγματικά εύχομαι κάθε πληροφορία που έχεις πάρει να σου φανεί χρήσιμη για χρόνια μπροστά. Και εννοείται ότι το κορίτσι εδώ. Καλά, θα έρθω και στο επόμενο, έχουμε πει, έτσι. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.